Παίξουμε Hello Neighbor. Λοιπόν, αυτό το παιχνίδι μου αρέσει πολύ. Αλλά δεν είναι και πολύ εύκολο. Είδατε που σας είπα. Ο γείτονας είναι παντού. Καλά είναι τρελός αυτός. Μας κυνηγάει παντού. Λοιπόν, ελπίζω να μας χάσει εδώ. Και άμα πω τώρα δίπλα του, ας πούμε. Τίποτα δεν έγινε. Και μόλις πάω σπίτι του. Κάτι έγινε. Μισό. Παιδιά, δεν ξέρω τι έγινε εκείνη την ώρα. Μπάγκαρε μάλλον. Λογικά. Και ναι. Δεν μπορούσα να κάνω κάτι. Όπα. Ναι. Δεν μπορούσα να κάνω κάτι γιατί μας έφαγε. Λοιπόν, τώρα δεν θα ανοίξω την πόρτα από την αρχή. Λοιπόν, ο γείτονας κοιμάται. Μισό. Κάτι έγινε. Παιδιά, κατά λάθος κάτι πάτησα και πήγα εκεί που είδατε. Και μας ξεκίνησε από την αρχή. Τώρα τρέχουμε την μπάλα. Λοιπόν, αυτή τη φορά θα πεταχτώ από κανένα παράθυρο. Δεν μπορώ να μπω από την πόρτα. Τώρα αυτό είναι intro. Ναι, δεν είναι και να το δούμε το 10 φορές. Θα μπω από κανένα παράθυρο. Γιατί αυτό που γίνεται τώρα δεν παίζει με αυτό το γείτονα. Δεν μπορώ να πω που. Έχει σκαλίτσα. Θα πάμε. Κύριο δεν είναι σκαλίτσα. Αυτή είναι σκάλα. Ναι. Θα πάμε από τη σκάλα γιατί. Ο γείτονας μας καταλαβαίνει. Ναι, αν μπορούσα να πω και από τη σκάλα θα ήταν καλά. Και πού θα πάμε με αυτή τη σκάλα. Θέλω κάτι για να μπορώ να σπάσω κανένα παράθυρο. Μπορώ να πάρω τίποτα. Το κανένα άλλο σπίτι έχει τίποτα. Δεν μπορώ να πω. Κάπως όμως πρέπει να μπω. Είναι κάπου εδώ ο γείτονας, γιατί ναι. Πάμε, πρέπει να φύγουμε. Κάπου πρέπει να έχει κάτι για να σπάσουμε, δεν γίνεται. Συνήθως αυτό το παιδί μου δυσφέρει και με βοηθά. Δεν πάει. Λοιπόν, παιδιά, μαντέψτε. Πάλι το ίδιο πράγμα και μας ξεκίνησε από την αρχή πάλι. Εντάξει, δεν κάναμε και τίποτα. Αλλά εντάξει. Λοιπόν, όπως είπαμε, θέλουμε κάτι να σπάσουμε. Αυτό μπορώ να το κιάσω. Λοιπόν, εντάξει. Εντάξει. Τώρα. Τώρα ξεχνάμε. Δεν κάνω τίποτα. Cringe. Και τώρα που έχουμε κάτι για να σπάσουμε, θα σπάσουμε τίποτα από πίσω. Λοιπόν, ο γείτονας τώρα κοιμάται, αλλά δεν ξέρω πού κοιμάται. Εδώ τι. Είμαστε λίγο κοντοί, καταλάβατε. Έσαι να πάμε λίγο πιο πίσω και... όχι. Πάρ' το. Εντάξει. Εδώ θα στοχεύσουμε.
εδώ. Wow. Μου είχε σπάσει τα νεύρα, Πώς αυτό δεν καλό να σπάσει. Για να σπάσει κάτι. Δεν ξέρω. Λοιπόν. Αλλά μέχρι και με τομάτα σπάει. Δεν θα σπάει με αυτό το υλικό εργαλείο. Πράγμα. Λοιπόν, εδώ έχουμε κλειδωμένο. Άρα, ρε παιδιά, από κάπως πρέπει να μπούμε. Εντάξει, θα μπούμε από τον μπάνιο. Κανόνισε να σπάσεις, Πώς θα αφήσω αυτό το μαραφετάκι. Θα πάρω καλύτερα μια κούτα. Ξέρω ότι δεν θα δουλέψει, αλλά αν έσπαγε θα πω να έρθει το πουθενά κρεμό. Δεν έσπαζε αυτό το... Τι είναι αυτό? Τι έχει εδώ μέσα? Έχει... Στην κάτω μόρι την κουτά να μπορώ να δω τι έχει μέσα. Την έχασα την κουτά. Παιδιά, δεν ξέρω. Ξαφανίστηκε η κουτά. Εντάξει, τέλος πάντων. Εδώ δεν χωρά. Και ένα μπιχλιμπίδι εδώ που πας πάνω. Όχι. Σιγά μας έπαιρνε και πάνω. Ένα βίντεο και τέλος, Δεν ξανακάνω ένα Hello Neighbor, Το ξέρετε. Σπάσει τα νεύρα. Πάω να πάρω τίποτα να μπορώ να σπάσω κάτι. Πάω να πάρω κανένα μεγαλύτερο. Μήπως ότι πάω κάτι, εντάξει. Μπορώ να τα πάρω. Τώρα νομίζω θα σπάσει. Δηλαδή, ας πούμε, αν δεν σπάσει, θα σπάσουν και τα νευρά μου μαζί. Ούψ, λάθος πήγε. Άσε να μπω όμως. Λοιπόν, εδώ τι είναι? Μισό αυτό το πράγμα που κρατάω, δεν μ' αφήνει να δω. Λοιπόν, δεν ξέρω τι πούμε δωμάτιο. Νομίζω είναι πούμε δωμάτιο. Να σπάσουμε αυτό που είπα. Wow. Και με τι μπορώ να σπάσω καλά το παράθυρο? Μήπως δεν σπάνε αυτά τα παράθυρα? Μήπως σπάει κάποιο άλλο παράθυρο? Είναι λοιπόν δωμάτιο. Καλά σας λέω. Αξίζει πολύ φασαρία κάνω και θα ξυπνήσω το γείτονα. Αν μπήκα. Πώς δεν ξέρω που είναι τώρα. Θα μας φάει. Βάζω στοίχημα. Για να δω. Κλειδάκι. Ελπίζω αυτό που ακούγεται να μην είναι ο γείτονας. Wow, καλό παιχνίδι. Θέλω
να μπω. Εντάξει, μπήκαμε. Για να δούμε εδώ, υπάρχει τίποτα. Όχι. Εντάξει, θα μας φάει. Λοιπόν, τώρα ξέρουμε τι θα κάνουμε. Τώρα δεν είμαστε τόσο άχρηστοι, Τώρα δεν είμαστε καθόλου άχρηστοι. Τώρα ξέρουμε και από πού να μπούμε. Λοιπόν, πρέπει να πάρουμε όμως ένα κλειδί. Τώρα ποιο κλειδί θέλω να μην με ρωτάτε, δεν ξέρω. Λοιπόν, σε εκείνο το δωμάτιο δεν μπορούμε να μπούμε γιατί είναι ο γείτονας. Άρα θα πάμε σε άλλο δωμάτιο. Να δούμε επιτέλους. Στην κάτω μέρα. Δεν τι θέλω. Λοιπόν, εδώ κρύβομαι. Εντάξει, πολύ φασαρία κάνω. Και νιώθω ότι θα ξεκινήσω κανένα γείτονα. Λοιπόν, εδώ είναι κλειδωμένο. Ναι. Μίλα τα κλειδιά. Πού είναι? Εν τω μεταξύ, όποιοι ξέρουν να βγουν κάτω στα σχόλια. Ο γείτονας δεν είναι μέσα. Και είναι από πίσω μου τώρα. Ναι. Καλά κατάλαβα. Είναι από πίσω. Μισάω το hello neighbor. Το μισάω. Από τώρα έβγαλα συμπέρασμα ότι το μισάω. Ναι. Πού είμαι? Καλέ. Μπήκα μέσα και δεν το κατάλαβα. Καλέ, μέσα σε ένα σπίτι. Hey. Αν ο γείτονας από εκεί. Δεν θα πάμε από εκεί τότε. Όποιος ξέρει... Όποιος ξέρει τι γίνεται να μου πει καλά σας πει. Νιώθω ότι θα έρθει τζάμις και ο γείτονας. Ο γείτονας είναι. Φύγω. Τι γίνεται ρε παιδιά, κάποιος να μου πει σας παρακαλώ. Και εγώ δεν έχω καταλάβει Χριστό από τώρα. Αυτό ήτανε. Ρε παιδιά, τι γίνεται με αυτό το γείτονα? Λοιπόν, μπαίνω. Τι είναι ο γείτονας? Μπράβο. Μπράβο Φεδόν, λοιπόν. Ωραία τα καταφέραμε. Λοιπόν, ο γείτονας είναι εκεί. Άρα θα πάει από πίσω. Μήπως μπορούμε να γράφουμε τώρα από εδώ γρήγορα. Ναι. Ο γείτονας. Λοιπόν, τρέχουμε. Θα μας βρει. Μας βρήκε. Καλά σας. Ναι. Ωραία, θα περάσουμε και σήμερα. Αν τα καταφέρουμε να μπούμε στο σπίτι, χτίστε με. Πραγματικά. Το βλέπουμε από τον γείτονα. Λέτε να κοιμάται στο επόμενο δωμάτιο. Αν κοιμόταν στο επόμενο δωμάτιο. Είναι εδώ. Είναι κάπου εδώ. Ακούστε γίνεται το... Λοιπόν, δεν θα τον αφήσω να μας φάει. Ναι, θα αποφάσισα. Δεν θα μας φάει. Δεν θα μας φάει. Βασικά, δεν μας τρώει. Μας χτυπάει, το θυμάμαι και ναι. Δεν κάνει τίποτα. Με έπιασε. Ωραίο παιχνίδι. Λοιπόν. Άσε με να προχωρήσω όμως.
Α, όχι πάλι διαφήμιση. Λοιπόν, εντάξει, έφυγε η διαφήμιση. Ξεκίνησα και βαριέμαι το Halloween, είπα. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Αν ακούσατε κάτι, μπήκε η αδερφή μου στο δωμάτιο. Θα μπω. Βασικά νομίζω έμεινα στο παράθυρο. Ναι. Πρέπει να βρούμε το κλειδί. Α, τρέχουν. Α, δεν μπορούμε. Θα μας φάει. Μόνο εγώ έχω βαρεθεί αυτό το παιχνίδι. Λοιπόν, και πες, ας πούμε έχει αυτιλισκά. Πού πας, πού βρίσκεσαι ας πούμε, αφού περπατήσεις αυτιλισκά. Επειδή δεν περπατήσαμε πριν και είδαμε ότι δεν υπάρχει τίποτα. Λοιπόν, ξανά το παράθυρο. Λοιπόν, ρε παιδιά, θέλω να περάσω αυτό το level, αλλά δεν μπορώ να το περάσω. Θα την κρατήσω μαζί μου. Θα το πετάξω στο γείτονα. Νομίζω μπορώ. Ο γείτονας δεν είναι. Α, πέτα το μωρέ. Πέτα το. Πω, φτάσαμε πολύ μακριά. Και άμα το πετάξω αυτού με... Τι έγινε? Α, μας έφαγε. Λοιπόν, φοβάμαι τώρα. Α, είναι μπάλα του μπόλου. Εντάξει, έστω. Βασικά θα πάρω. Να το πετάξουμε στο γείτονα. Πάνω ο γείτονας. Αν την πετάξω. Λοιπόν, αυτό ήταν καλό. Δεν μας έφαγε ο γείτονας. Ήρθα απέναντι. Και τώρα ας πούμε κάνει γυμναστική, δεν μπορώ να μπω μέσα. Ή θα μας βρει και θα μας... Θα μας βρει. Λοιπόν, η πόρτα είναι κλειστή. Δεν ξέρω τι σημαίνει να είναι κλειστή. Τα μας έβαλε παγίδα. Α, τώρα θα ξεκινήσει η γυμναστική. Μόλις ξεκινήσει η γυμναστική μας πρέπει να μπούμε μέσα στο σπίτι. Καταλάβατε? Δεν ξέρω. Αν καταλάβετε, ό,τι καταλάβετε, καταλάβετε. Α, δεν θα κάνω γυμναστική τώρα. Και τον ξαναπειράζω για να ξανακάνει γυμναστική.
Μέχρι να κάνεις γυμναστική δεν θα σταματήσω, Θέλω να κάνεις γυμναστική. Ναι. Έχει κάτι εδώ. Λοιπόν, θέλω κάτι να ρίξω το γείτονα. Θα πάρω αυτό το κατσαρολιτικό πράγμα. Κατσαρολικό πράγμα. Ναι. Το ονόμασα κατσαρολικό πράγμα. Όμως επειδή το ένα μετά θα πάει. Θέλω και δεύτερο. Τι έγινε καλέ. Τώρα θα το πετάξει. Μας έφαγε. Παιδιά δεν προλαβαίνω όμως να το ρίξει. Λοιπόν θα το έχω ρίξει. Τώρα απλά δοκιμάζω. Δεν προλαβαίνω να το ρίξω. Άρα δεν μπορώ να το ρίξω. Άρα πετάω τα πράγματα μου. Να, εντάξει. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Θέλω να τα ρίξω αυτά. Αφού δεν μου χρησιμεύει. Όπα, έχασα το σπίτι. Πού είναι το σπίτι. Όπα. Ας συνεχίσει να με τρολάρει, Μακάρι να κάνει γυμναστική. Όχι. Θα μπει από το παράθυρο. Παιδιά, ο γείτονας με είναι. Πού είναι? Να μπω. Θα μπω, έχω... Για φτάσαμε πάρα πολύ κοντά. Όταν πρέπει να το κάνουμε. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το video για σήμερα. Αν θέλετε και part 2 γράψτε μου στα σχόλια και θα προσπαθήσω να μπούμε μέσα στο σπίτι αυτή τη φορά. Πάντως για τώρα, bye!